Λοιπόν, για να βάλω λίγο στο κλίμα της κουβέντας που θα κάνουμε σε λιγάκι, δεν ξέρω πόσοι ακούσατε χθες την ομιλία που είχαμε γύρω στις 11 με τον Πασκάλη τον Καμόρα και τον Παναγιώτο Γιαννακόπουλο σχετικά με τη Φενέρμπαχτσε και δύο έτσι άρθρα που σας διάβασα. Θα επαναλάβω το πρώτο και συνέχεια θα μιλήσουμε με τον άνθρωπο έτσι που το έγραψε για έτσι πιο εκτενή αναφορά στα της Φενέρ εν ώψη των αγώνων με τον ΠΑΟΚ. Ο τίτλος του άρθρου του Αχμέτ Τουργκούτ, Τούρκος, δημοσιογράφος ο οποίος πλέον ζει στις Ηνωμένες Πολιτείες και είναι μάλιστα ο πρώτος που δημιούργησε αγγλόφωνο site για το τουρκικό ποδόσφαιρο, το www.turkishsoccer.com. Λοιπόν, το σχόλιο του ήταν μετά το παιχνίδι, μετά το δεύτερο μάτς της Φενέρ με τους Young Boys, την ήττα με 0-1 που οδήγησε στον αποκλεισμό. Το όνειρο του Champions League τελείωσε, ήταν ο τίτλος. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αποτυχία στην ιστορία της Φενέρμπαχτσε. Από τότε που ο Ζίκο οδήγησε την ομάδα στα προημιτελικά του Champions League, αυτή βρίσκεται σε κάθετη πτώση στην Ευρώπη εξαιτίας ηλιθίων λαθών της διοίκησης. Η σεζόν για την Φενέρ τελείωσε πριν καν ξεκινήσει. Αποκλεισμός από το Champions League με εντός έδρας ήττα από τους Young Boys. Το μορφόπεδο των ΜΜΕ της Τουρκίας, ο Αϊκούτ Κοντζαμάν, απέτυχε. Η ομάδα άργησε πάρα πολύ να ενισχυθεί με ποδοσφαιριστές εν ώψη της νέας σεζόν και ο άνθρωπος που δεν έχει προπονήσει ομάδα τα τελευταία 2 χρόνια, επίσης δεν έχει κουουουτσάρει ποτέ του μεγάλο σύλλογο, ο Αϊκούτ Κοντζαμάν ήταν μια λάθος επιλογή για τον πάγκο της Φενέρ. Αλλά ορισμένα στελέχη των ΜΜΕ της χώρας στήριζαν την επιλογή του Κοντζαμάν, ακόμη και όταν ο Κρίστοφ Ντάουμ ήταν τεχνικός της Φενέρ πέρυσι δηλαδή. Αυτοί ουσιαστικά έδιωξαν τον Ντάουμ και τι έγινε, ο άνθρωπός ο Αϊκούτ Κοντζαμάν απέτυχε. Αυτή είναι μια καταστροφή για την Φενέρ Μπαχτσε. Αυτό ήταν το κείμενο το οποίο συντάχθηκε, επαναλαμβάνω, μετά το παιχνίδι της Φενέρ με τους Young Boys που οδήγησε στον αποκλεισμό φυσικά της τουρκικής ομάδας, η οποία πλέον θα αντιμετωπίσει τον ΠΑΟΚ σε διπλά μάτς, όπως γνωρίζετε, με έπαθλο πλέον όχι τους ομίλους, τους ομίλους μάλλον θα μπορούσε και στον προηγούμενο γύρο, στο Champions League να κοντραριστούν οι δύο ομάδες, αλλά δεν έκατσε στην κλήρωση. Θυμάστε, ήταν και η Φενέρ στους υποψήφιους αντιπάλους του ΠΑΟΚ, αλλά τελικά που με τον Άγιες αποκλείστηκε και τώρα οι δύο ομάδες, όπως και η Φενέρ που αποκλείστηκε, οδηγήθηκαν στο Europa League και πλέον θα παίξουν με έπαθλο μια θέση στους, όχι χρυσοφόρους, αλλά σίγουρα ομίλους του Europa League, το ανανεωμένο, που εντάξει, φέρνουν και αυτοί κάποια χρήματα, υπολογίζεται κοντά στα 3 εκατομμύρια ευρώ, ότι στα 3 εκατομμύρια ευρώ μπορεί να φτάσουν τα έσοδα κάποιας ομάδας από το Europa League. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε με τον κύριο Αχμέτ Τουργκούτ. Good afternoon, Mr. Ahmed from Thessaloniki. Thank you very much. I want to thank you for inviting me for a program to talk about PAOK Football Club in Fenerbahce. Yes, I just read to our listeners your article about Αϊκούτ Κοντζαμάν, the one with the title European Champions League Dreams Are Over for Fenerbahce. Right. Actually, the problem with Fenerbahce is not only the coach. I think the beginning of the last season when they lost the championship in the last match against one of the Anatolian teams, to Bursaspor. Ever since that, they've been in, I think they haven't woken up yet. As far as the off-season transfers, is not working. And they fired German coach Dom. And as you know, Αϊκούτ Kocaman was general director of the team, sports director, while Dom was coaching the team. So there was a conflict there too. So after Dom forced to be out of the Fenerbahce team, Αϊκούτ Kocaman took over, but things are not going well for
for Fenerbahce and Aykut Kocaman, because as you probably read in that article, Young Boys, beat Fenerbahce in Istanbul 1-0, and then they eliminate Fenerbahce in the Champions League. And Fenerbahce team had a lot of investment into the Champions League this season. That did not happen. Okay, let me translate. Ο κύριος Αχμέτ Τουρκούτ μας λέει ότι τα προβλήματα της Fenerbahce δεν είναι τωρινά και δεν είναι μόνο προπονητής. Τα προβλήματα ξεκίνησαν ακόμη από το φινάλε της περσινής σεζόν, όταν και έχασε το χάσαμε. Λοιπόν, να κάνουμε μια επικοινωνία ξανά. Όταν λοιπόν και έχασε το πρωτάθλημα από μια ομάδα της Ανατολίας, όπως μας είπε, την Bursaspor, τότε ο Κοτζαμάν, από τότε μάλλον ουσιαστικά άρχισε να σκάβει αυτό που λέμε το λάκκο του Κρίστοφ Ντάμ. Ο Κοτζαμάν, ο οποίος πέρσι ήταν τεχνικός διευθυντής της ομάδας, ήθελε να επιβάλλει, όπως μας είπε, τις δικές του ουσιαστικά μεταγραφές. Ο Γερμανός ήθελε κάποιες άλλες. Τέλος πάντων προέκυψε αυτή η κόντρα και τελικά αυτός που επικράτησε ήταν ο Κοτζαμάν και είναι πλέον ο προπονητής της Φενέρ. Αλλά αυτό μας είπε ότι δεν είναι μόνο ο προπονητής το πρόβλημα. Λοιπόν, για να δούμε αν θα μπορέσουμε σε λίγο να τον ξαναέχουμε στον αέρα, γιατί έπεσε η γραμμή και έτσι θα πρέπει να συνεχίσουμε την συνομιλία μας. Του ζητήσαμε έτσι ένα δεκάλεπτο στον αέρα, αλλά δυστυχώς η τεχνολογία δεν μας έκανε τα κέφια για να έτσι πάρουμε μια πιο καλή εικόνα, λοιπόν, τον έχουμε, τον κύριο Αχμέτ. Λοιπόν, okay, we can listen you again. You said that. Sorry about that. Yeah. Okay, you said that Kocaman is not the only problem of Fenerbahce. What is the main problem in the field? Main problem is some old players in the midfield, like Brazilian player Alex de Souza. Yes. He's been benched actually by coach Aykut Kocaman. Does not want him to play on the team, and also Alex de Souza is the team captain. There's a conflict there, and also there's a lot of problem with defense. As you know, the Uruguayan national team player Lugano has not been with the team yet. He wants to transfer. He doesn't want to be part of the team, so there's a conflict there. There's also a big conflict with Spanish striker Guiza. Guiza has been practicing with the team, but Fenerbahce is trying to sell him. That's another, a big question mark. In the meantime, Fenerbahce is trying to get this Marsilia player from France, Mamadou Mamadou Niang. This Friday, he will be in Istanbul to sign with Fenerbahce. Oh, so the transfer of Niang is almost official? Almost official. It's not official yet, but one of my sources that I work with really closely, they said that Mamadou Niang should be in Istanbul Friday, most likely. Okay, let me translate. Λοιπόν, ο κύριος Κοτζαμάν μας λέει ότι σύμφωνα με τις πηγές του, ξεκινά από το τελευταίο, ο Μάμαντου Νιάνγκ θα βρίσκεται την Παρασκευή στην Κωνσταντινούπολη για να υπογράψει. Όσον αφορά τα προβλήματα της Fenerbahce, το μεγαλύτερο είναι ο Άλεξ, ο Βραζιλιάνος που είναι ο αρχηγός. Δεν υπολογίζεται για βασικός, δεν το θέλει στην 11η, να πούμε έτσι, ο Κοτζαμάν, και εδώ πέρα υπάρχει ένα μεγάλο μπέρδεμα, όπως μας είπε, γιατί ο Άλεξ δεν μπορεί να το δεχθεί ότι θα κάτσει στον πάγκο. Ο Λουγκάνο, ο γνωστός Ουρουγανός που δεν έπαιξε τα μάτια με τους Boys, θέλει να φύγει, αλλά η Φενέρ θέλει να τον κρατήσει, ενώ τον Ντάνι Γκουίθα, τον Ισπανό, θέλει η Fenerbahce να τον πουλήσει. Mr. Ahmed, something else. In the two games with Young Boys, Fenerbahce had 2 red cards. 2 players were sent off. In the first game, Kazim, and in the second, Stop. Kazim is not going to be with Fenerbahce team. I can tell you that.
They are after what happened. As you know, he was in loan last season with French team, and I could coach him on. After Dom left, I could him on one to take a look at him, and he came to off-season training with the team. But after what happened in that match, and then I could coach him on, and Fenerbahce decided that they no longer need the services of Calvin at the moment. Okay. As far as Coach is a big, I would say, disappointment, because they had a lot of high hopes about him using him in Champions League matches, but he got a red card. That's another, question mark for Fenerbahce. Okay. Για τον Καζίμ Ρίτσαρτς μας λέει ότι πλέον δεν υπολογίζεται από την Φενέρμπαχτσε. Πέρσι είχε δοθεί δανεικός σε γαλλική ομάδα. Φέτος ο Κοντζαμάν είπε να ξαναδοκιμάσει την τύχη του. Αποβλήθηκε στο μάτς με τους Young Boys το πρώτο και με έναν τρόπο έτσι ηλίθιο, εγώ θα το χαρακτήριζα. Είχε κρατήσει την μπάλα σε ένα φάουλ για καθυστέρηση. Όπως μας λέει, αυτός δεν είναι τόσο μεγάλη απώλεια. Απώλεια είναι ο Στόχ, ο Σλοβάκος, ο εξτρέμ, ο οποίος αποκτήθηκε ουσιαστικά για να δώσει όθηση στη Φενέρ να προκριθεί στο Champions League, αλλά ο συγκεκριμένος αποβλήθηκε στο δεύτερο μάτς Boys και δεν θα παίξει στο πρώτο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Mr. Ahmed, there will be 2,500 PAOK fans in Istanbul, and about 1,000 fans of Fener in Thessaloniki for the game. Right, the first game. For the first game. Do you think there will be problems with that, or everything will go fine? I don't think so. I really don't know. You got to understand that the two neighboring countries rivalry. PAOK SD Club and Fenerbahce, PAOK with the Greece, and Fenerbahce from Turkey are well-known two teams in two different countries. They are neighboring teams. Although PAOK SD is probably has the same color of Beşiktaş, and we know that PAOK SD has a lot of Beşiktaş fans that sports Beşiktaş team in Istanbul. So it could be a problem, I would say, in Istanbul, but I don't think it will be a problem in the first match in Greece. Okay. Ο κύριος Αχμέτ μας λέει ότι ο ΠΑΟΚ και λόγω των χρωμάτων έχει οπαδούς της Μπεσίκτας που υποστηρίζουν τον ΠΑΟΚ. Πιστεύω στη Θεσσαλονίκη δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα, αλλά όπως μας είπε, δεν είναι και τόσο σίγουρος για το παιχνίδι της Κωνσταντινούπολης. Προφανώς αναφέρεται μεταξύ οπαδούς της Φενέρ και της Μπεσίκτας, μήπως προκύψει κάτι, αυτό είναι που αντιλαμβανόμαστε. Well, Mr. Ahmed, to sum up, how can you make an estimation of these two games? It's 50-50 the qualification. How can you rate this? I would say so, because looking at the Turkish media after the drawing was off, and the Fenerbahce is a tough team to face. Let's face it. Let's talk about the first game. PAOK ST has a better advantage because they're going to play the first game at home. Now, it could be advantage. It could be a disadvantage. If Fenerbahce scores a couple goals or a goal there and comes away with a tie, that advantage could be on Fenerbahce's side. But the problem and the worries that I have with Fenerbahce team, and I don't know much about PAOK FC. I know, although they have really good players, Fenerbahce hasn't had established a good team yet. They're in the process of building team as far as for this season. That's why one of the reasons why they lost on this Champions League match. So I would say it's 50-50, yes. Okay. Λοιπόν, ο κύριος Χαμέντα μας λέει ότι είναι 50-50. Αν η Φενέρ σκοράρει, αν πάρει ισοπαλία με γκολ στο πρώτο παιχνίδι, θα είναι σημαντικό, αλλά ακόμη δεν είναι τόσο καλά σαν ομάδα. Πολλά θα εξερθούν από το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα και το αν θα καταφέρει να σκοράρει η Fenerbahce. Well, Mr. Ahmed, thank you very much for this conversation. Thank you very much, Antonis. Great show, and I hope to talk to you very soon. Thank you.